Γεια σας, παιδιά. Ακόμη ένα επεισόδιο Rev Nation GR. Σήμερα λίγο ένα διαφορετικό επεισόδιο. Δίπλα μου έχω κάτι που θα σας αποκαλύψω σε λίγο. Καταρχήν, πριν πούμε το οτιδήποτε, έχουμε έρθει, όπως βλέπετε, σε ένα μαγαζί καινούριο, το φιλαράκι μου, το Χρήστο τον Πουλή. Του ευχόμαστε καλές δουλειές και γεμάτο κόσμο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας άνοιξε τις πόρτες του για να κάνουμε την αποκάλυψη. Οι περισσότεροι το έχουν δει και στο TikTok και στο Instagram, αλλά παρόλα αυτά θα το κάνουμε εμείς ένα review, μια παρουσίαση, ωραιότατη. Επίσης, ευχαριστούμε πάρα πολύ την Κάβα Χαμπέρι, που είναι επίσημος αντιπρόσωπος στα νεράκια Κοστιλάτα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμη μια φορά που είναι μαζί μας. Και κάπου εδώ θα σας πω τη δικιά μου ιστορία, πριν αποκαλύψουμε, θα σας πω ξανά, το μηχανάκι μου, πώς ξεκίνησα κι εγώ τα πρώτα μου βήματα με μηχανάκια, μηχανές. Ξεκινήσαμε με ένα PCX 125, ένα μηχανάκι, τίμιο, ρε παιδί μου, για τα πρώτα μου βήματα. Δεν κάναμε κάποιες ενέργειες, είτε μοτερικά, είτε εμφανισιακά, μόνο νομίζω, αν θυμάμαι καλά, αυτοκόλλητα, νομίζω, στις ζάντες. Μετά το PCX, το κράτησα, νομίζω, 2 χρόνια. Πήγαμε σε ένα Honda GTR 150, το ξέρετε, νομίζω, όλοι. Θα σας το δείξω κάπου εδώ. Ένα παπάκι ιδιαίτερο, με πάρα πολλά έξτρα. Είχαμε επέμβει στην εμφάνιση όσο δεν πήγαινε. Είχαμε πειράξει και μοτέρα, αν θυμάμαι καλά. Ναι, νομίζω ναι. 62 το είχαμε κάνει. Είχε βγάλει, νομίζω, 24 άλογα. Ρόδα. Το αμέσως επόμενο ήταν ένα Yamaha Krypton X. Το πήρα εντελώς μαμά. Και το GTR, παρένθεση, το πήραμε κούτα. Το Krypton X το πήρα μεταχειρισμένο. Ήθελε πολλά πραγματάκια γιατί ήταν ταλαιπωρημένο. Το φτιάξαμε και αυτό, θα σας το δείξω κάπου εδώ. Μετά πήγαμε πάλι σε παπάκι Honda Astrea, το 110. Παράλληλα, ήθελα να πάρω και δεύτερο, πήραμε και ένα πάλι PCX σε άσπρο χρώμα. Τώρα δεν θυμάμαι αν έχω φωτογραφίες. Αν έχω φωτογραφίες θα τα βάλω κάπου εδώ ή εδώ. Μετά, επειδή δεν μου άρεσε το Astrea και το... Εντάξει, το PCX είναι ένα PCX. Κάνει τη δουλίτσα του, είναι full οικονομικό και full άνετο. Ήθελα πάλι να πειράξω κάτι με GTR. Έτσι λοιπόν, πήραμε ακόμη ένα GTR. Αυτή τη φορά ήταν ποντική το χρώμα. Δεν έβαλα πάρα πολλά εξωτερικά. Βέβαια, αν θυμάμαι καλά, ήμουν από τα πρώτα ή δεύτερα μηχανάκια στην Ελλάδα με εξάτμιση high-up. Θα σας το δείξω κάπου εδώ. Το μηχανάκι ήταν απίστευτα όμορφο, ζάντες και όλα αυτά, μακριψάλιδο, χαμηλώματα. Σε αυτό το μηχανάκι είχαμε κάνει το εξής. Είχαμε αφήσει μαμά κεφαλή, απλά πειράξαμε τη συμπίεση και το κάναμε συμπιεσάτο. Το μηχανάκι έβγαλε 24 άλογα ρόδα, ήταν από τα πιο δυνατά 57 συμπιεσάτα και κοντραριζόταν και Krypton X, που όλοι ξέρουμε τα Krypton X είναι πάρα πολύ δυνατά μηχανάκια και παίρνουν πάρα πολύ φτιάξιμο. Μετά από αυτό, παιδιά, δεν πήρα κάτι άλλο σε παπάκι. Το κράτησα λιγάκι το GTR. Πήγαμε μετά σε σκούτερ. Σκούτερ πήραμε ένα Forza 3,5, το οποίο βάλαμε ένα βαριατόρ και μπίλιες, λίγο πιο ελαφριές νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Το μηχανάκι σκότωνε, πήγαινε πάρα πολύ καλά. Αν θυμάμαι καλά, έβαλα πολύνη και δεν έβαλα μαλώσι. Δεν κάναμε τίποτα εξωτερικά από αυτό, εντάξει, βάλα μια ζελατίνα, φημέ, λίγο πιο κοντή. Το κράτησε αυτό περίπου κάνα 6μήνο, 8μήνο και ήρθε η πρώτη μας μηχανή, ένα Kawasaki Z1000, 2010 μοντέλο, Gen 3.
όλοι ξέρουμε, ρε παιδί μου, τα ζήτα, αλλά αυτό ήταν ένα μηχανάκι λίγο πιο ιδιαίτερο, γιατί η Gen 3 νομίζω δεν κυκλοφορούν και πάρα πολλά στην Ελλάδα. Το πήρα από έναν άνθρωπο από το Διημήνη. Η αλήθεια είναι ότι ήθελε πάρα πολύ δουλειά, γιατί ήταν αρκετά ταλαιπωρημένο. Το πήρα σχετικά φτηνά για την εποχή. Ξεκινήσαμε να το φτιάχνουμε, λίγα πραγματάκια στην αρχή, γιατί ήθελε, όπως είπα και πριν, ήθελε λάστιχα, ήθελε μπαταρίες, ήθελε τσιμουχάκια στις αναρτήσεις, ήθελε πάρα πολύ. Εννοείται ότι όλο αυτόν τον καιρό, όταν πρωτοείδαν ότι τι πήρα και τι έκανα, υπήρχαν αυτοί έτσι καλοπροαίρετοι, να τους πω καλοθελητές. Τι είναι αυτό που πήρες, και είναι σάπιο και το ένα και το άλλο. Από το ένα έμπαινε, από το άλλο έβγαινε. Εγώ ήξερα ότι παίρνοντας κάτι, θα το φτάσω εκεί που θέλω. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε το πρώτο μας ταξίδι με τη μηχανή, ταξίδι εντός εισαγωγικών, φτιάχνοντάς την σιγά σιγά, βάζοντας εξατμίσεις, βάζοντας φίλτρο DNA, κάνοντας και ένα προγραμματάκι μετά από λίγο καιρό. Θα μπουν κάποιες φωτογραφίες στο πώς την πήραμε και πώς εξελίχθηκε μετά. Δεν τελειώσαμε εκεί. Φτιάξαμε και το χρώμα, αλλάξαμε και χρώμα, βάψαμε ζάντες, βάψαμε το ψαλίδι πίσω. Αλλάξαμε, γιατί στην αρχή είχαμε αλλάξει μόνο από τη μέση και πίσω, από τον καταλήτη και πίσω, το Y που όλοι ξέρουμε, με διπλές εξατμίσεις το είχα αφήσει μη γνήσιες. Είχε γράψει στο Θωμά το Motor OP 141, αν θυμάμαι καλά, νομίζω. Ρόδα. Αρκετά δυνατό, νομίζω, για Καβασάκι. Δεν ήμουνα ήσυχος, η αλήθεια είναι. Αλλάξαμε και αλυσίδα και γρανάζι με ένα δόντι πιο κοντό μπροστά. Να πάρει λίγο τα πάνω του, γιατί ήταν λίγο στον ύπνο το μηχανάκι. Δεν μου άρεσαν μερικά πραγματάκια. Βάλαμε, πώς το λένε, όχι δαγκάνες, Brembo μανέτες με Brembo τρόμπα φρένου, γνήσιες. Βάλαμε κάποιες λεπτομέρειες MOV, που ήταν εξαιρετικά φανταστικές, έδωσε όλο το μηχανάκι. Το είχαμε χαμηλώσει όσο έπαιρνε μπροστά. Νομίζω ήταν από το πιο χαμηλωμένο ζήτα που έχω δει, νομίζω, στη ζωή μου. Βάλαμε φαναράκι πίσω, βάλαμε φανάρι μπροστά. Βάλαμε κάτι αερογωγούς μπροστά που έδειχνε έτσι πολύ ωραίο και ιδιαίτερο. Θα βάλουμε φωτογραφίες. Όσο εγώ μιλάω, θα πετάγονται φωτογραφίες στο πώς ήτανε. Και η τελευταία πινελιά μας ήταν ένας παράλληλος εγκέφαλος για να έχει launch control και shifter. Το μηχανάκι ήταν τρομακτικό στο launch και τρομακτικό την ώρα που πατούσε στο shifter. Έβγαζε κρότο. Λες και περνούσε από δίπλα σου Ducati Multistrada, τέτοιο θόρυβο, πολύ έντονο θόρυβο. Το κράτησα πάρα πολύ καιρό. Το μηχανάκι μου ήταν πραγματικά φίλτρο πρόγραμμα και εξάτμιση. Τίποτα περισσότερο. Το όνειρό μου ήταν αυτό που κρύβεται εδώ πέρα πίσω, δίπλα μου βασικά. Και όταν με ρωτούσαν αν θα άλλαζα το μηχανάκι μου, το Kawasaki, και να πάρω κάτι άλλο, έλεγα ότι αν με αξιώσει ο Θεός, θα πάρω αυτό το μηχανάκι που είναι εδώ, ανεξαρτήτου κατάστασης. Ήταν το όνειρό μου. Και αν με έφτανα στο budget στο να το αγοράσω, θα αγόραζα το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω πώς θα έφερε η μοίρα. Καλός ή κακός, εδώ στο Βόλο ένας φίλος έκανε μια ανταλλαγή, ένα αμάξι με το συγκεκριμένο μηχανάκι. Όταν το είδα, έπαθα τσότσο, να το πω έτσι, χύμα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Λέω, αυτό το μηχανάκι θέλω να το αγοράσω, χωρίς να ξέρω βέβαια το άνθρωπο το πουλάει, γιατί δεν του έκανε. Έτσι λοιπόν, σε μια συνεννόηση μαζί του που τον βρήκα στον δρόμο, του λέω, φίλε, το πουλάς? Μου λέει, ναι, το πουλούσε αρκετά ακριβά για την εποχή και για τα πράγματα που είχε το μηχανάκι
και για την ταλαιπώρια. Έτσι λοιπόν, όταν μου είπε την τιμή, κάπου εκεί το όνειρό μου έσβησε, βυθίστηκε. Και λέω, οκ, δεν πειράζει, ίσως δεν είναι τώρα να πάρω αυτό το μηχανάκι, ίσως κάποια άλλη στιγμή. Να που λοιπόν η μοίρα όμως συνέχιζε να μου χαμογελάει και μετά από κάποιο καιρό ο άνθρωπος αυτός, το παιδί τέλος πάντων, ήρθε στο συνεργείο που έφτιαχνα το Καβασάκι και αυτό εδώ πέρα. Το συνεργείο αυτό είναι δίτροχο Moto Store, ο Λευτέρης ο Τσέλιος, αναπαύσεως με Καραμπατζάκη γωνία. Ο άνθρωπος είναι, τι να πω, δεν έχω λόγια, έχει full όρεξη, ξέρει τα πάντα πραγματικά. Είναι άνθρωπος, παιδιά, δεν θα σας κοροϊδέψει ούτε στο ελάχιστο. Θα έχει πρόβλημα το κοντέρ, θα είναι το κοντέρ. Δεν θα θέλει να ψηρίσει ούτε ένα ευρώ πραγματικά. Ήταν αυτό το πράγμα που με κέρδισε σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δύσκολα βρίσκεις ανθρώπους πλέον στο να σου λένε φταίει το φανάρι και φταίει το φανάρι, δεν φταίει κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν ήρθε το παιδί στο συνεργείο να φτιάξει κάτι που ήθελε και όταν τον είδα λέω τι έγινε, τι φάση. Ξαναβγήκα λοιπόν έξω να του μιλήσω, να πούμε 5 κουβέντες. Μου είπε ότι συνεχίζει να το πουλάει, δεν το έχει δώσει ακόμα. Σε συνεννόηση λοιπόν με τον φίλο μου, φτάσαμε σε σημείο να κάνουμε συμφωνία στο να αγοράσω το μηχανάκι αυτό. Το μηχανάκι θα σας αποκαλύψω σε κάποια δευτερόλεπτα τι ακριβώς είναι. Παιδιά, από όσο καταλαβαίνετε και από όσο βλέπετε, είναι ένα BMW S1000RR Gen 1. Δεν το πήραμε έτσι. Gen 1, χωρίς ηλεκτρονικά, χωρίς ABS, χωρίς traction, χωρίς τίποτα. Αντρικό θα το πω εγώ. 2010 μοντέλο. Όταν πήρα το μηχανάκι, λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, δεν είχε, πέρα από ένα τελικό με κομμένο τον καταλύτη, τίποτα απολύτως άλλο, τίποτα. Ήθελε λάστιχα, ήθελε μπαταρία. Ήθελε πάλι, το πήρα δηλαδή στην ίδια μοίρα με το Καβασάκι. Εμένα δεν με πείραξε ποτέ όλο αυτό, γιατί ήξερα ότι πάλι, πέρα από ότι είναι το όνειρό μου, πάλι θα το φτάσω στο σημείο που θέλω εγώ. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε και αυτό το ταξίδι. Πλέον το ταξίδι ξεκίνησε με το όνειρο που ήθελα πάντα. Παιδιά, δεν ξέρω αν έχει τύχει σε κάποιον το να καβαλάς ένα πράγμα το οποίο σου αρέσει τόσο πολύ και το αγαπάς και το γουστάρεις και είναι κάτι που το οποίο το ήθελες και το φτάνεις. Είναι πολύ διαφορετικό από ένα μηχανάκι που απλά το αγοράζεις, γιατί το αγοράζεις απλά. Κάθε φορά που το καβαλούσα, έτρεμα ολόκληρος. Το έστεινα για να πάω για καφέ και είχα το άγχος να μην μου πέσει, να μην πάνε το χτυπήσουν, γιατί στο Βόλο που είμαστε, δύσκολα συναντάς BMW 1000RR. Είτε Gen 1, είτε Gen 2, είτε Gen 3. Έτσι λοιπόν, όποτε το έβγαζα, έβγαινα με το άγχος και με την τρέλα, όπου και αν το άφηνα γυρνούσα και το κοιτούσα. Θα σας δείξω κάπου εδώ πέρα την πρώτη μέρα που το πήρα. Σκεφτείτε, παιδιά, ότι το μηχανάκι πάνω είχε μανέτες κινέζικες. Όταν το είδα εγώ αυτό, λέω, ρε φίλε, δεν μπορεί να παίρνεις ένα μηχανάκι 12-13 χιλιάρικα που παίζουν τώρα τα BMW, τα Gen 1, με μανέτες τώρα κόκκινες, ξεφτισμένες και αγορασμένες από AliExpress, δεν ξέρω εγώ τι Ήταν το πρώτο πράγμα που άλλαξα στο μηχανάκι. Έβαλα 2 μανέτες λίγο καλύτερες, όχι κινέζικες, αλλά καλύτερες από αυτές που φορούσε, μαύρες. Αμέσως επόμενο βήμα ήταν το να βάλω λάστιχα. Βάλαμε ένα σετ λαστιχάκια Diablo Rosso, το οποίο είναι και μέχρι και σήμερα. Diablo Rosso το 3. Πάρα πολύ καλό λάστιχο. Δεν χρειάζεται ούτε να το στρίψεις ούτε τίποτα. Νομίζω για στρίψιμο και για τέτοια, για την πόλη που το έχω πάρει εγώ το μηχανάκι, για την πόλη. Τέλος πάντων,
είναι μια χαρά. Ταυτόχρονα, βασικά, είχα και το Kawasaki. Μπήκα στην πρίζα το να πουλήσω το Kawasaki για να μπορέσω να φτιάξω αυτό. Το Kawasaki έφυγε, το πήρε ένα φιλαράκι από Θεσσαλονίκη. Νομίζω το χαίρεται μέχρι και σήμερα. Το μηχανάκι είναι ακραίο. Έτσι λοιπόν, όταν πουλήθηκε το μηχανάκι, τα λεφτά, τα περισσότερα βασικά χρήματα, πήγανε στο πρώτο project του BMW. Στο πρώτο λοιπόν project βάλαμε λαιμούς, τιτανίου ανοξίδωτο, δεν είναι γνήσιο τιτάνιο, να μην λέμε ψέματα. Titanium style, όπως λέγεται, με ένα τελικό Brox πίσω, το σετέ, κάποια καρμπονάκια. Πολλοί που ξέρουν από BMW θα καταλάβουν ότι τα πλαστικά του πάνω μέρους και τα πλαϊνά δεν είναι από το Gen 1, αλλά είναι από το Gen 3. Όπως οι περισσότεροι θα ξέρουν, είναι ο ίδιος ο σκελετός, δεν αλλάζει τίποτα στα πλαστικά. Μόνο που το έχουν κάνει facelift, τα φανάρια αυτό είναι από εκεί και αυτό το φανάρι είναι από εδώ, σε λίγο πιο μεγάλο. Έτσι λοιπόν ταιριάξαμε, μετά από λάθος που μας κάνανε από εξωτερικό την παραγγελία, ταιριάξαμε τα πλαστικά, είναι γνήσια συμπιεσμένα carbon, forced carbon, είναι τα πλαστικά τα πλαϊνά και το φτεράκι αυτό. Είχαμε κάνει μόνο αυτά και το είχαμε βάψει μαύρο, με τη μία ζάντα μπροστά μπλε και την άλλη ζάντα πίσω μαύρη. Το ήθελα έτσι. Εννοείται ότι δεν είχα μείνει ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα. Παραγγείλαμε και άλλα πραγματάκια. Είχαμε αρχίσει να παραγγέλνουμε τις πρώτες βίδες τιτανίου, μία τάπα βενζίνης. Μετά πήραμε ρένθαλε γρανάζι με GFMX αλυσίδα, η πιο ισχυρή νομίζω αλυσίδα. Και είχαμε σταματήσει γιατί ήδη είχαμε ξεφύγει από τον προπολογισμό του budget που είχαμε, τέλος πάντων, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το μηχανάκι. Παρ' όλα αυτά, όσοι με ξέρουν, δεν έμεινα ήσυχος και συνέχεια έβαζα πράγματα. Για αρχή είχαμε βάλει τρόμπα φρένου Brembo, γνήσια, με μανέτα συμπλέκτη Brembo, γνήσια πάντα. Γιατί φορούσαμε, ναι μεν καλές από τις πρώτες που είχε το παιδί πάνω, αλλά ήθελα να έχει το μηχανάκι ποιότητα. Αμέσως μετά βάλαμε ημάντες χαμηλώματος, όχι για κάποιο άλλο λόγο, πέρα από την ομορφιά. Ήθελα εγώ απλά να βλέπω, ρε παιδί μου, ότι μπορώ να πάσα στιγμή να τραβήξω μία τον ημάδα και να χαμηλώσει τέρμα. Δεν μου άρεσε το αποτέλεσμα, παιδιά, να σας πω την αλήθεια. Και αμέσως μετά, επειδή ήταν ένα σκέτο μαύρο, βέβαια πριν πω, είχαμε κάνει και μία παρουσίαση με το φίλο μου, το Σόλωνα. Θα σας βάλω link στην περιγραφή από κάτω. Και ήταν και νομίζω ο λόγος που ξεκίνησα στο να ξεκινήσω βασικά YouTube με μηχανές μόνο, ενώ ο Σόλωνας είναι και μηχανές και αυτοκίνητα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ όμως που μας έκανε και την παρουσίαση τότε. Έτσι λοιπόν, μετά την παρουσίαση του Σόλωνα, ήθελα να βάλω κάτι το ιδιαίτερο, ώστε να δείχνει λίγο διαφορετικό το μηχανάκι μου, γιατί ήταν ένα σκέτο μαύρο. Βάλαμε αυτοκόλλητα M, χωρίς βέβαια το μηχανάκι να είναι M. M-look τέλος πάντων, κάποια αυτοκολλητάκια κάπου εδώ και κάτω και πίσω στην ουρά. Θα σας βάλω κάπου εδώ πέρα φωτογραφία να το δείτε κι εσείς. Το μηχανάκι εμένα προσωπικά δεν μου άρεσε, γιατί δεν έδειχνε αυτό που ήθελα εγώ να βλέπω. Έτσι λοιπόν μπήκε για δεύτερη φορά σε χρονικό διάστημα, νομίζω 4 με 5 μήνες, το ένα project με το άλλο, για να το βγάλουμε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα, τη βαφή μας την έκανε ο Βασίλης ο Ανάγνου, Billy's Paint, που το ξέρετε όλοι οι περισσότεροι. Έκανε ο άνθρωπος τρομερή δουλειά,
Όταν του είπα ότι θέλω να το κάνω ένα midnight purple, μου λέει άστο πάνω μου. Ήθελα να το κάνω διχρωμία, ήθελα μπροστά να μείνει μοβ και πίσω άλλο χρώμα, ήθελα μαύρο. Θα σας δείξω στα πλάνα ότι δεν είναι ένα σκέτο μαύρο, είναι μαύρο με μοβ πέρλα. Ο άνθρωπος έκανε τα μαγικά του, έχει βγάλει ένα αποτέλεσμα εξωπραγματικό, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα φαναράκια μας τα έχουμε κάνει PPF μεμβράνη μαύρη και αυτή κίτρινη στο Κωνσταντόπουλο. Τον ευχαριστούμε και τον Γιώργο Κωνσταντόπουλο. Όσο φτιάχναμε τα πραγματάκια, βαφόταν το μηχανάκι και αυτά, ξαναβγάλαμε ζάντες, γιατί ήταν μπλε μπροστά και πίσω μαύρη. Τη στείλαμε ηλεκτρostατική βενέτη και τις κάναμε ένα μαύρο γυαλιστερό με μεταλλάκια full. Βγάλαμε και το υποπλαίσιο, το πίσω, και αυτό μαύρο γυαλιστερό με μεταλλάκια και διάφορα τζιτζιμπράγαλα. Ταυτόχρονα περιμέναμε δισκόπλακες από εξωτερικό, αράσι και μπροστά και πίσω. Πίσω, παιδιά, όποιος σκεφτεί να βάλει τη δισκόπλακα τη λεπτή, μην το κάνει το λάθος, δεν έχει καθόλου φρένο, γνώμη μου. 1000 φορές να αφήσει τη μανίσια. Έτσι λοιπόν, και γι' αυτό ήταν και ο λόγος που έβαλα και πίσω δισκόπλακα, ενώ την είχα αλλάξει. Πλέον έχει φρένο το μηχανάκι. Βάλαμε μπρέμπο τακάκια. Σε όλο αυτό το project εννοείται πως ο Λευτέρης ο Τσέλιος, το Δίτροχο Moto Store, ήταν ο άνθρωπος που μας το έφτιαξε. Και ήταν εκεί, γιατί είμαι λίγο περίεργος, το ήθελα έτσι, αλλιώς και κοτέτσι. Βάλαμε σχεδόν σε όλο το μηχανάκι βίδες τιτανίου. Λείπουν μερικά σημεία, θα τα βάλουμε και αυτά. Βάλαμε... Αυτά τώρα είναι προστατευτικά δισκόπλακας από BMW M1000. Βάλαμε πίσω ένα φανάρι TST, LED, full LED. Τι άλλο βάλαμε? Βάλαμε ένα καπάκι, ξέχασα να σας πω, από το προηγούμενο project, καπάκι διάφανο καμπάνας, με βίδες τιτανίου γνήσιες. Και αλλάξαμε και ένα τελικό. Παιδιά, είναι τόσα πολλά πράγματα που έχω αλλάξει στο μηχανάκι και δεν θυμάμαι. Και αλλάξαμε και ένα τελικό. Από Brox ET το κάναμε Brox Pentagon. Επιπλέον, βάλαμε και ένα οργανάκι AM για καυσανάλυση, γιατί το μηχανάκι δεν έμεινε στο φίλτρο πρόγραμμα εξάτμιση. Πρόγραμμα, δεν σας είπα πριν, φορούσε από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη, κονσέρβα. Εμείς δεν μείναμε μόνο σε αυτό, πειράξαμε λίγο παρακάτω. Δεν θα πω πολλά πράγματα, δεν χρειάζεται να πούμε, γιατί τα πράγματα έχουν ξεφύγει πολύ. Πειράξαμε λίγο κάποια πραγματάκια και έτσι θέλαμε να βάλουμε και ένα οργανάκι στο να βλέπουμε τι γίνεται με τα καυσαέρια. Περιμέναμε αρκετό καιρό, παιδιά, γιατί το κόστος ήταν πάρα πολύ μεγάλο, γιατί ξέφυγε πολύ το project. Ήταν περίπου μέσα κάνα τρίμηνο με 4 μήνες κοντά. Νομίζω πως το αποτέλεσμα μας δικαίωσε στο έπακρο. Όπου και αν σταθεί το μηχανάκι, γυρνάνε όλα τα βλέμματα. Και εγώ αυτό που βλέπω μου αρέσει στο 100%. Νομίζω πως τα έχουμε πει όλα, δεν βλέπω κάτι άλλο.
που να έχω βάλει. Μπορεί κάτι να μου ξεφεύγει, θα το δείτε βασικά και στα πλάνα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι στον μάστορά μου το Δίτροχο, γιατί ήταν πολύ ok σε όλο αυτό το ταξίδι, γιατί ήταν πραγματικά ένας δύσκολος αγώνας, γιατί και στο πρώτο project και σε αυτό το project γινόντουσαν κάποια λαθάκια από παραγγελίες που μας στέλνανε. Εν πάση περιπτώσει, κάθε στραβό που λένε για καλό. Έχουμε φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Νομίζω πως το αποτέλεσμα μας δικαιώνει στο 100%. Αυτό ήταν ένα βίντεο λίγο διαφορετικά από όλα τα άλλα, δεν ήταν κάποιος καλεσμένος. Ο καλεσμένος ήμουνα εγώ και η μηχανή μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά το φίλο μου τον Χρήστο τον Πουλή που μας έβαλε στο μαγαζί του. Τον εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Έλα Χριστάρα. Γεια σας παιδιά! Το φίλο μου τον Χρήστο, να τον γνωρίζετε, να τους είναι εδώ. Εύχομαι Χριστάρα μου καλές δουλειές. Πάντα γεμάτο το μαγαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ που επέλεξε το χώρο μου. Και θα τον ξαναεπιλέξουμε γιατί μας τον αφήνεις σε κάποια ιδιαίτερα project, παιδιά. Εννοείται. Το μηχανάκι. Εντάξει, οκ. Είναι κούκλα, δεν μπορώ να πω τίποτα. Εντάξει. Χαίρομαι που βοηθιόμαστε και οι δυο στα πρώτα μας βήματα. Εννοείται. Εσύ με το κανάλι σου, εγώ με το μαγαζί. Εννοείται. Αυτά νομίζω σε ανθρώπους που είναι έτσι πιο κοντά, εγώ το κάνω με την καρδιά μου και πραγματικά... Το ίδιο ισχύει. Είναι νομίζω... αμοιβαίο είναι αμοιβαία τα αισθήματα, ναι. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Και εγώ ευχαριστώ Χριστάρα μου. Το μαγαζί μας, από ό,τι βλέπετε, είναι βουλκανιζατέρ. Δεν είπαμε πού είναι. Το μαγαζί βρίσκεται Σπύρου Ζήρα 8. Δύο δρόμους πάνω από τη φιλικής εταιρείας, όσοι γνωρίζουν. Στο Βόλο, παιδιά. Βόλο, ναι. Είναι στο δρόμο για Διμήνη. Ευχαριστούμε και πάλι. Παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Ελπίζω να αρέσει στον κόσμο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί θα έρθουν πάρα πολλά project και πάρα πολλά δυνατά μηχανάκια τα οποία θα τα ξαναφιλοξενήσουμε εδώ στο φίλο μας τον Χρήστο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε έτσι δύναμη στο να συνεχίσω αυτό το project. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.